Ευχαριστούμε πολύ. Merci. Καλά ρε φίλε, είπες το μαγαζί είναι κομπλέ. Πες το με καλό τρόπο να πούμε. Έλα. Κοίτα ρε κάτι άνθρωποι, λες και μιλάει σε μαγαρισμένους. Κάτσε. Θα δούμε μόνοι μας αν έχει τραπέζι. Τι τρέχει Απόστολε. Θέλουν να μπουνε με το ζόρι. Εγώ φταίω τώρα. Κάτσε, ντε, κάτσε. Άμα δεν έχει τραπέζι, εντάξει. Πασαρίες. Όχι πασαρίες. Σε παρακαλώ. Τι είναι, σε παρακαλώ. Ελάτε βρε παιδιά, τώρα θα με αναγλεντήσουν. Εσύ έπρεπε να με ρωτήσεις. Ελάτε, ηρεμήστε. Σας παρακαλώ, πάρτε χωρίς εσείς. Εντάξει. Παιδιά, Τέλειωσε. σας παρακαλώ, περάστε. Πες μέσα. Άσε με παιδιά, στο καημό μου το μεγάλο. Άσε με και το μεγάλο. Καλά. Έτσι την περνάνε όλοι οι μπάσαρες του δουλειά, οι μπάσαρες του δουλειά. Αργιλέδες με μουσουκιά, αγκαλιές και με μιλιά. Αργιλέδες με μουσουκιά, αγκαλιές και με μιλιά. Τυριτάκτα, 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 τυριτάκτα. Μπράβο, παιδιά. Πολύ ωραία. Ναι.